Δώσουμε ένα κλωτσιά. Άφησέ το, θα το δώσω μόνος μου. Αλλά τι λες, Αλεξάνδρα, και είσαι μία από τις καλύτερες? Ας πάμε να σε δοκιμάσουμε, είπε η Λίλα, ενθαρρύνοντάς την. Δεν υπάρχει λικέρ εδώ, είπε η Αλεξάνδρα. Θα βγάλω λίγο πάγο. Τώρα που το σκέφτομαι, καλύτερα να φτιάξω λίγο τσάι. Η Λίλα σάστησε. Η Αλεξάνδρα που λάτρευε τα αλκοολούχα ποτά αναζητάει τσάι. Αυτό ήταν το σημάδι της απελπισίας. «Όχι, τι σου συμβαίνει, Αλεξάνδρα», είπε η Λίλα. «Θα το φτιάξω για σένα, αγάπη μου. Έχεις κάνει αρκετά με την Έλα? Μην το κάνεις. Τι είναι πάλι? Έχουμε τελειώσει». «Και πριν ήθελα να φτιάξω ένα μόνη μου, δεν το βρήκα», είπε η Αλεξάνδρα. «Έχω τσάι, φιλιππινέζικα ηρεμιστικά κρυμμένα στο ντουλάπι». Η Λίλα της πρότεινε. «Ό,τι χρειάζομαι θα στο πάρω. Ηράια νεράιδες από τη Μανίλα. Τι θα εμπιστευόσουν, ηρεμομάτσα ή από τη Μανίλα, θα σου φέρω ένα τίλιο από δίπλα Αλφα. Υπάρχει ένα μικρό καφέ μπιστρό εδώ που φτιάχνει τσάι φασκόμηλο. Θα επενέσω το τσάι του καφέ μπιστρό πάνω από την φιλιππινέζικη κουλτούρα. Παρακαλώ, μοιράσου». Η Αλεξάνδρα ένιωσε την αγάπη της Λίλας και των παιδιών. «Δεν το έκανες μισοτελής. Δοκιμάσαμε?» «Το κινητό μου. Ήσουν πραγματικά καλή μαζί μου. Δεν μπορώ να σε ευχαριστήσω», κοσάντινε. «Τα πόδια μου δεν με κρατούν. Δεν μου μιλάς καθόλου σήμερα». Η Λίλα τώρα πια ήξερε ότι έπρεπε να ανακαλύψει όλη την αλήθεια για το άγαλμα και το μυστικό του Σάβα. Κεφάλαιο 18. Το κρυμμένο άγαλμα και η ιστορία της Ζωζέτ. Το μυστικό του αγάλματος κρέμονταν βαριά στον αέρα, παγωμένο όπως το διαμέρισμα. Η Αλεξάνδρα, συντετριμμένη, αποφάσισε να αποκαλύψει την αλήθεια στη Λίλα, τον Κωνσταντίνο και την Πελαγία. «Έλα, παιδιά μου, λίγο ακόμα», είπε η Αλεξάνδρα. «Μητέρα, δεν ξέρω τι θα συμβεί, αλλά θα μας πεις γιατί έκρυψα αυτό το άγαλμα από τη Μανίλα». «Το άνοιξες?» «Θα σας τα πω όλα», απάντησε η Λίλα. «Αλλά αν κάποιος το πάρει μαζί του, είναι καλό για εσάς. Δεν πρέπει να το δουν». «Θα το πάρω στο αυτοκίνητό μου από εδώ», είπε ο Σάβας, ο οποίος είχε εμφανιστεί ξαφνικά, τρομαγμένος από τις εξελίξεις. «Αλλά θα μας πεις τι συμβαίνει στην πρώτη ευκαιρία». Η Αλεξάνδρα, βλέποντας το βλέμμα του Σάβα, ένιωσε ένα μείγμα θυμού και απογοήτευσης. «Αυτό που είδα είναι ένα από τα πρώτα έργα της μητέρας σας», είπε η Αλεξάνδρα. «Από την παρθενική της έκθεση, πάνε πάνω. Δεν σε νοιάζει πόσα χρόνια θα πει και κοινό, που σιγά σιγά θα σε ακούσει. Σταμάτα με, έχει πιει και έχει κάνει μπάνιο, δεν ακούει. Στους ντόπιους δεν συναντάς ψυχή». Η Αλεξάνδρα μιλούσε για την ίδια της τη μητέρα, την οποία ο Σάβας είχε πείσει να εγκαταλείψει την γλυπτική. «Η μητέρα σου με μαύρα πανιά ή θες να την παρατήσεις?» ρώτησε ο Σάβας με έναν κοινικό τόνο. Η Αλεξάνδρα απάντησε «Εσύ. Κανείς δεν εκτιμώ την τέχνη. Είπες ότι ήσουν σε κατάθλιψη». Δεν ήθελε καν να επιστρέψει στην καλή ζωή που είχαν αγαπήσει τα καλά της έργα, η οποία μάλιστα δήλωσε ότι εγκαταλείπει τη γλυπτική για πάντα. Ο Σάβας, κοιτώντας τη Λίλα, ένιωσε την παγίδα να σφίγγει. «Α, αλλά δεν το κατάλαβα πάλι στο τέλος», είπε η Λίλα. Η Αλεξάνδρα πια αποφάσισε να αποκαλύψει όλη την ιστορία. «Ναι, της είπα ένα μικρό ψέμα», είπε η Αλεξάνδρα. «Εκείνη την εποχή η μητέρα σου θαύμαζε πολύ μια Γαλλίδα, η Καστιλιάνικη Ζωζέτ. Υπέροχο όνομα. Η Ζωζέτ το ζήτησε. Δεν της νοιάζει, ούτε εμένα μου νοιάζει. Κοίτα, ας το ακούσουμε. Αυτή η Ζωζέτ είναι τυχερή. Ήταν τυχερή που βρέθηκε στην Αθήνα τότε και είχε ένα μικρό ατύχημα. Η Λίλα ένιωσε την ανατριχίλα. Την έφερα στο νοσοκομείο όπου έκανα την ειδικότητά μου. Η ιστορία της Ζωζέτ ήταν πλέον το κλειδί. Μια Γαλλίδα, μια καλλιτέχνης, ένα ατύχημα. «Τι συνάντησες?» ρώτησε η Λίλα. «Πιάσαμε τη συζήτησή σας, όλα στα αγγλικά, και τη ζήτησα να επισκεφτεί την έκθεση της μητέρας σας. Φυσικά δεν εμφανίστηκε ποτέ. Σονάτα. Αλλά είπα στη μητέρα σας ότι ίσως την αφαιρέσουν, μήπως γίνει η πλάτη του συντρόφου. Ζωζέτ, μην έρθεις να δεις τα έργα μου», είπε. Μετά από 2 μέρες και αφού την είδα να κλέβει, της είπα το μεγάλο ψέμα. «Τι ψέμα?» ρώτησε η Λίλα με κομμένη ανάσα. «Ό,τι κι αν η Ζωζέτ όχι μόνο πήγε στην έκθεση, αλλά ζήτησε και να αγοράσει ένα από τα έργα της μητέρας σας», είπε η Αλεξάνδρα. «Και η μαμά δεν ζήτησε να τη συναντήσει?» ρώτησε η Λίλα. «Φυσικά», απάντησε η Αλεξάνδρα. «Αλλά της είπα ότι είχε ήδη φύγει για τη Γαλλία και ότι την περίμενε ταχυδρομικός. Είπα ότι θα φρόντιζα την διευθέτηση, αφού η μητέρα σας δεν ξέρει γαλλικά. Αλλά ούτε κι εσύ ξέρεις». Η Λίλα κοίταξε τον Σάβας. «Δεν το ήξερες, αλλά η μητέρα σου το ήξερε», είπε η Αλεξάνδρα. «Μου έγραψε μια κάρτα στα γαλλικά εκ μέρους της και έστειλα το έργο στη Γαλλία. Έτσι η μητέρα σου ξέρει, γιατί στην πραγματικότητα το έστειλα στον φαρμακοποιό. Το έκρυψα τόσο καλά που ξέχασα ακόμα και την ύπαρξή του». Η Λίλα κοιτούσε τον Σάβας. «Ο φαρμακοποιός? Εκείνος που δήθεν ήταν άρρωστος και γη. Αυτό ο Σάβας δεν είχε χρήματα για θέρμανση. Πώς μπορούσες να πεις ένα τέτοιο ψέμα στη μητέρα σου?» ρώτησε η Λίλα, απευθυνόμενη στον Σάβας.
Πες μου, και σιγά σιγά το έκανα για καλό σκοπό, είπε ο Σάβας. Και λειτουργήσε. Η μητέρα σου έχει ξαναξυπνήσει την επιθυμία της να δημιουργήσει. Συνήθιζε να λέει με υπερηφάνεια ότι το σπίτι της Μαγκάλη Σόρκ είναι το ενεργό της κόσμημα, και εγώ φύλαγα αυτό το μυστικό για πολύ καιρό και δεν έχει σημασία πόσα χρόνια. Η Λίλα κοίταξε την Αλεξάνδρα. Η συμβιωτική ιστορία. Αλλά πόσο αγαπάει τη μητέρα της. Η Αντωνία θα το κλέψει με εκδίκηση μόλις πάρει το κουτί της. Θα το πει στην Αντωνία, ρώτησε ο Σάβας τρομαγμένος. Γιατί να μην της το πω, απάντησε η Λίλα. Ας το συζητήσουμε μεταξύ μας. Εσύ, αν το πεις στη Λίλα. Φυσικά όχι, είπε ο Σάβας. Ας τα βουλώσουμε τόσο πολύ. Ξανακαταπολεμήσαμε σήμερα, σχετικά με τη Σόργ. Γιατί είναι η τέχνη της μαμάς, Βουβέ? Συνήθιζε να λέει ότι τα έργα της ήταν φρικτά. Τα έργα της μαμάς. Αν είναι δυνατόν. Η Λίλα πλέον είχε λύσει το μυστήριο. Η Ζωζέτ δεν ήταν μια ερωμένη, αλλά μια εφεύρεση του Σάβα για να στηρίξει την καλλιτεχνική του αδελφή, η οποία όμως είχε μετατραπεί σε ψέμα. Μόλις το ονόμασα ημέρα μεταξύ μας, εντάξει, είπε ο Σάβας. Ας πάμε στο Λούβρο. Αλλά δεν αντέχω να μου το λέει πια. Γη αυτό το έκρυψα. Ακόμα και αν μάθουν γη αυτή την ιστορία, θα έχουν να πούν. Πόσο σπουδαίος είναι ο μπαμπάς? Ότι μόνο με το ψέμα αγοράζει κάποιος τα έργα της μαμάς. Η Αλεξάνδρα κοίταξε τον Σάβα. Η Αντωνία είναι διαφορετική. Θαυμάζει πραγματικά την τέχνη της μαμάς. Ο Σάβας την κοίταξε. Κοιμήσου από αυτή την πλευρά. Φυσικά τη θαυμάζει. Μεγάλα. Κεφάλαιο 19. Η κότα στην λάσπη και τα κρυμμένα γράμματα. Η αποκάλυψη του μυστικού του αγάλματος και της Ζωζέτ είχε φέρει στην επιφάνεια μια νέα δυναμική στις σχέσεις του Σάβα και της Λίλας. Η Λίλα ένιωσε την ανάγκη να επαναφέρει την τάξη και να συνεχίσει το δικό της σχέδιο. Βαθμονομίας. Αυτή τη φορά με μεγαλύτερη κατανόηση. «Αλλά ποιος έβαλε την κότα στη λάσπη μας?» ρώτησε η Λίλα, ξαφνιασμένη από ένα άλλο έβριμα που έβγαινε από την πλημμυρισμένη αποθήκη. «Ποιος την κότα?» απάντησε ο Σάβας, με ένα ύφος αθωότητας. «Άσε με να δω που την βρήκες». «Μανάμους», έγινε να στεγνώσει η λάσπη. «Τι κάνεις τα παιδιά μου εκεί πάνω?» ρώτησε η Λίλα. Η Λίλα συνέχισε να βγάζει πράγματα από το κουτί, ένα κουτί που ήταν γεμάτο με παλιά αναμνηστικά. «Πριν φύγω», είπε η Λίλα, «ήθελα να έχω τα μαγιό της ματσάτα για τη θάλασσα». «Κάνεις λάθος», μου ξαναέγραψε. «Ξέχασες την πισίνα». «Της είπα να βγάλει το μαγιό της», είπε ο Σάβας. «Κακό. Κακό που της είπες να βγάλει το μαγιό της. Δεν θέλεις το παιδί με το τζιν και το φούτερ να κολυμπήσει. Κακό για μένα, Λιβύη μου, που την άφησα να ανέβει μόνη της να το χτυπήσει. Οπότε τι θα έκανες, έμεσος παγκαλαχίτης? Θα την διέγραψα από την πισίνα για αρχή. Τι είναι αυτό το κουτί άλλωστε, να το δω για πρώτη φορά το βλέπω. Η λογική μου λέγεται εγώ, γιατί δεν πρέπει να το δεις. Έχω LD, έχω τόσο παλιά πράγματα. Ένα το φεράκτας για να το πάρει, ημέρα Μάρξος, ενώ ΑΤΑΤ από την πλημμύα. Εδώ ζω. Πακέτο ΑΤΑΤ, πολιτικό σημάδι ΑΤΑΤ. Πακέτο μάντεψε, εγώ, καθαρή χάτικα σειρά. Ο Σάβας συνέχιζε να εξτομίζει ακατανόητες φράσεις, προσπαθώντας να απομακρύνει την προσοχή από το κουτί. «Ναι, ουσμουρούμουλίλα, ως έπιβος δεν βλέπω τους 100 σπυράκια, μαλλιά τόσο μεγάλα όσο το σώμος, προεξέχοντα αυτιά». «Τα αυτιά ενώθηκαν στην εφηβεία εξαφηνικά», είπε ο Σάβας, αναφερόμενος στα παιδικά του χρόνια. «Ω, η Λίλα συνήθιζε να τα κολλάει στα φαρδιά μου παντελόνια για να δείξει τα οπίσθιά τους. Χάρη σε λιαμινοσερία αυτήν, η μητέρα μου μπόρεσε να το κάνει μέσω εσού», είπε ο Σάβας, αναπολώντας την παιδική τους ηλικία. «Έλα, θέλω να το δω κι εγώ, άνοιξε το», είπε η Λίλα, αποφασισμένη να βρει τι άλλο έκρυβε αυτό το κουτί. «Εσύ, μπες μέσα και βρες το μαγιό σου και μετά κάτσε να διαβάσεις. Έχεις μια θέση στην ιστορία αύριο». «Έλα, μπράβο. Κάτσε καλά, λάγι μου», είπε ο Σάβας. «Τους έπιανε», είπε η Λίλα. «Λίλα, έχω σχολικές ελεγγύες εκεί μέσα», είπε ο Σάβας πονηρά. «Είχα ένα Β στα αρχαία ελληνικά». «Λοιπόν, δεν έχεις ποτέ ένα Β στη λογοτεχνία. Το Β είναι μια χαρά κι αυτό. Αν πας στη Eurovision, όχι για την πρώτη λυκείου, θέλεις να δουν τα κορίτσια τους βαθμούς μου τώρα και μετά να μου πούν να κοιτάξω τα χαλιά μου, να τους πω να διαβάσουν. Ω, εντάξει, θα τα δω μόνη μου. Αν δεν πάρεις ένα Β φέτος, Λίλα μου, Λίλα μου, Λίλα μου». Η Λίλα είχε πια καταλάβει. Ο Σάβας προσπαθούσε να κρύψει κάτι. «Δεν ήθελα να σου πω, αλλά με αναγκάζεις πραγματικά», είπε ο Σάβας. «Τι άλλο?» «Το είχες κάτω από το κρεβάτι και στο γυμναστήριο?» «Αυτό το κουτί δεν έχει μόνο φωτογραφίες και εξετάσεις. Αλλά τι άλλο έχει? Γράμματα. Το αλφάβητό του. Μικροί μου αλήτες, Λίλα, μια από τις πρώτες μου κοπέλες. Με κοροϊδεύεις?» Η Λίλα έμεινε άφωνη. Γράμματα από την πρώτη κοπέλα του Σάβα.
Τώρα η ιστορία γινόταν ακόμα πιο πολύπλοκη. Κεφάλαιο 20. Το φάντασμα της πρώτης αγάπης και το κρυφό καταφύγιο. Η αποκάλυψη των ερωτικών γραμμάτων του Σάβα από την εφηβεία, μέσα στο βρεγμένο κουτί της αποθήκης, ήταν η τελική πράξη στην κωμωδία των παρεξηγήσεων. Η Λίλα δεν ήξερε αν έπρεπε να γελάσει ή να κλάψει. Τα βρήκα χθες και είπα ότι θέλω να τα κρατήσω, αλλά δεν θέλω κανείς να τα δει. Από σένα, δηλαδή. Επειδή ήταν καλόγρια, είπε ο Σάβας, προσπαθώντας να εξηγήσει την ύπαρξη των γραμμάτων. Η Λίλα τον κοίταξε, εντελώς έκπληκτη. Μια καλόγρια. Η ιστορία γινόταν όλο και πιο παράλογη. «Ω, Λίλα μου, οι πρώτες αγάπες είναι αυτές που τσακώνονται για πάντα εδώ», είπε ο Σάβας, δείχνοντας την καρδιά του. «Και εδώ επίσης. Λίλα μου, θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα τα διαβάσεις. Είναι πολύ σημαντικό για μένα». Η Λίλα, αν και εξοργισμένη με την κρυψίνια του Σάβα, ένιωθε και μια δόση περιέργειας. «Ω, τη στιγμή που τα φοράνε, ο θυμός μου βράζει», είπε η Λίλα. «Ω, έπρεπε να καθίσω», ψάχνοντας ραβασάκι από το 1990 τώρα. «Μου το υποσχέθηκες, σωστά. Για ποιον με πέρασες? Πήγαινε να δεις το κουτί που έβαλες εκεί, απλά για να είσαι σίγουρος». Ο Σάβας, νομίζοντας ότι είχε πείσει τη Λίλα, βγήκε από το δωμάτιο. Η Λίλα όμως ήξερε καλά τις συνήθειές του. «Δεν θέλω καν να ξέρω», είπε η Λίλα ψιθυριστά. Έκρυψε την κάμερα στην ντουλάπα του κρεβατιού. Στο πάνω ράφι τράβηξε την κουβέρτα από το αγόρι. Ο Κωνσταντίνος, ο γιος τους, πλησίασε. «Τον είδες, το βάζει εκεί». «Όχι, αλλά πάντα κρύβει εκεί ότι δεν θέλει να δω», είπε η Λίλα. «Νομίζω ότι το κατάλαβε μετά από όλα αυτά τα χρόνια». Η Λίλα, ξέροντας τον Σάβα καλύτερα από τον καθένα, συνέχισε: «Μια κούνια που τον ανούριζα. Πήγα να το δοκιμάσω, μια νέα κρυψώνα, στο παιδικό δωμάτιο, αλλά δεν το είδε. Και είμαι σίγουρη ότι γύρισε στην παλιά γνωστή, δοκιμασμένη λύση. Και θα το ανοίξεις για να διαβάσεις τα γράμματα», είπε ο Κωνσταντίνος. «Αυτό δεν είναι σωστό», είπε η Λίλα. Όχι, αυτό δεν είναι σωστό. Πόσο καιρό θα χρειαστεί να φύγει? Σε 1 λεπτό. Σε 1 λεπτό, σε μισή ώρα, ξέρεις. Έρχεται». Ο Σάβας εμφανίστηκε ξανά στο δωμάτιο, με ένα ύφος που πρόδιδε την αμηχανία του. «Αγαπητή μου, είμαι έτοιμη», είπε. «Μόνο η λύπη με κουράζει λίγο. Ξέρεις, σκέφτομαι να μείνω εδώ μαζί σου». Γιατί δεν με θέλεις?» ρώτησε η Λίλα, παίζοντας το παιχνίδι του. «Όλοι δεν θέλουμε», απάντησε ο Σάβας, «αλλά είναι κρίμα να είσαι κλειδωμένη μέσα». «Ναι, αυτό είναι καλό. Αυτό έλεγα στην Αντωνία. Γιατί να μην πάμε για καμιά μισή ντουζίνα περίπου? Αλλά έχω τα δικά μου πράγματα και φοβάμαι». Η Λίλα ένιωσε ότι είχε νικήσει. Ο Σάβας είχε παραδεχτεί την ήττα του, όχι με τα λόγια του, αλλά με την αμηχανία και την επιθυμία του να τη ζητήσει συγγνώμη. Η βαθμονομία της είχε πετύχει τον σκοπό της. Ο Σάβας είχε μάθει το μάθημά του. Κεφάλαιο 21. Η απόδραση του Σάβα και οι αναδρομές στην Πειραιώς. Η Λίλα, κρατώντας στα χέρια της τα παλιά ερωτικά γράμματα του Σάβα και της υποτιθέμενης καλόγριας, ένιωθε μια παράξενη ικανοποίηση. Ο Σάβας είχε πια αποκαλυφθεί. Η τσιγκουνιά του είχε τις ρίζες της σε μια διαστρεβλωμένη ιδέα φροντίδας, αλλά και σε μια βαθιά κρυμμένη ανασφάλεια. Τώρα όμως ήταν η ώρα να αντιμετωπίσει και το φάντασμα της πρώτης αγάπης. Ο Σάβας, με μια δόση κωμικής απελπισίας, προσπαθούσε να δραπετεύσει από την αμήχανη κατάσταση. «Με αυτό, αγαπητή μου, έχεις βγει από το πουθενά. Εσύ που μπορείς, εδώ για να αναπνεύσεις φρέσκο αέρα», είπε ο Σάβας. «Λοιπόν, καλθά μόρε, θα πάμε στον Πειραιά», απάντησε η Λίλα ειρωνικά. «Δεν πάμε στην Πάρνηθα». Ο Σάβας έμοιαζε σαν να ήθελε να εξαφανιστεί. «Όπου γεννάει, ναι. Ομάδα για να στηρώσει έναν φίλο την τελευταία στιγμή. Και έναν φίλο, αδελφέ. Θα έλεγα ότι είναι συγγενής. Αλλά ένας φίλος. Διαλέγουμε τους φίλους τους». Η Λίλα τον κοιτούσε, έτοιμη να γελάσει με την παράλογη δικαιολογία του. «Γι' αυτό δεν τους τιμωρούμε». «Τι λες, περισσότερα?» «Όχι, το λέμε». Ο Σάβας απελπισμένος είπε: «Γκρέις Αλεξίου», λέει. Για την Τάκια η Αλεξίου το έγραψε. 7 πηγές, αγαπητέ μου». Η Λίλα θυμήθηκε τη συζήτηση που είχε με την Αντωνία για τις φήμες και τα ψέματα. «Αν δεν αργήσεις», είπε η Λίλα. «Θες να με διώξεις? Άκου. Θέλω να το καθυστερήσουμε». «Το λέμε για σένα, καλέμε για να μην αργήσεις». Έπαιρνα ξανά και τι μου λέει, ας τρέξει μαζί της για να μάθει το μάθημά της. Οπότε φεύγω για την Τάκια. «Έλα, ας μιλήσουμε, φίλοι». «Να το, αλλά πόσο καλά το ξέρω. Θα μάθω γι' αυτό καλύτερα τώρα που θα το ανοίξουμε». Η Λίλα είχε αποφασίσει να διαβάσει τα γράμματα. «Τι άγχος έχεις, δεν το κάνω κι εγώ», είπε ο Σάβας. «Α, τρελαίνεσαι για τις πρώτες αγάπες και όλα. Και αυτό είναι όλο. Έχει ακόμα και κάρτα. Η πρώτη του κοπέλα του έφερε αυτό. Δεν είναι πρωτότυπο, όχι. Είναι στα γαλλικά. Φέρτε το με τα γαλλικά, όχι. Η Ετιγνέλ αντιμέχαθες. Τώρα τι έχεις να πεις?» Η Λίλα πήρε την κάρτα στα χέρια της.
Ήταν γραμμένη στα γαλλικά. «Ω, ναι, ο αιώνιος θαυμαστής σου», διάβασε. Η Λίλα γνώριζε γαλλικά. «Πάω σε γαλλικό σχολείο Σάβα», είπε η Λίλα. «Ποιο σχολείο, Αντωνία μου?» «Σου φαίνεται ότι μία έφηβη αγαπάει τον φίλο της από τον μπαστούνι», ρώτησε η Αντωνία. «Γιατί το αντικείμενο του αντικειμένου δεν ήταν στο υποκείμενο. Για να το κρύψει, κάποιος του το έδωσε δώρο, αλλά όχι στο παρελθόν, πρόσφατα. Γιατί, αδελφέ μου, είπε ότι το έφερε από το πνεύμα του φαρμακοποιού? Και πώς ξέρουμε ότι λέει την αλήθεια? Πώς ξέρουμε ότι...» Η Αντωνία, έχοντας ακούσει τη συζήτηση της Λίλας με την Αλεξάνδρα, άρχισε να συνδέει τα κομμάτια του παζλ. Η ιστορία της Ζωζέτ, του αγάλματος και τώρα των γαλλικών γραμμάτων. Πώς ξέρουμε ότι δεν επινόησε μια βολική δικαιολογία για την πλημμύρα για να μπαλώσει τα κέια? «Πράγματα», συνέχισε η Αντωνία. «Έλα, Λίλα μου, μη βγάζεις τόσο εύκολα συμπεράσματα», είπε η Λίλα. «Ας γυρίσει πρώτα». Η Αντωνία με τον γνωστό της κινησμό είπε: «Γιατί για να του φέρω το άχυρο στο κεφάλι? Ας μιλήσουμε ηρέμα, μη θυμώσεις. Όσοι δεν θυμώνουν με ένα μικρό τώρα, με δουλεύετε». «Αλλά με ακυρώνεις λιθαία μια στιγμή και θέλεις να με φας ηρέμα», είπε η Λίλα. «Ξέρεις πώς θα γυρίσω?» περίμενα αυτή τη βόλτα. «Έλα, το κλείνω γιατί έχω μια δεύτερη γραμμή». Η Λίλα κρέμασε το τηλέφωνο, κοιτάζοντας την κάρτα στα γαλλικά. «Ο αιώνιος θαυμαστής σου». Ποιος ήταν ο αιώνιος θαυμαστής του Σάβα και τι σχέση είχε με τη Ζωζέτ και το άγαλμα της Αλεξάνδρας? Η κωμωδία των παρεξηγήσεων συνεχιζόταν. Κεφάλαιο 22. Ο μυστηριώδης επισκέπτης και οι σαββατιάτικες υποψίες. Η Λίλα, ανήσυχη από τις νέες πληροφορίες, δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται τα γαλλικά γράμματα και την κάρτα. Η βαθμονομία είχε μπει σε δεύτερη μοίρα. Τώρα, το μυαλό της ήταν επικεντρωμένο στο να ξεσκεπάσει την αλήθεια για τον Σάβα και τις κρυφές του. Ζωές. «Λίλα, Αντωνία, τι έγινε, βγήκαν επιτέλους?» «Έλα, μπαμπά, το μικρό μου πουλί επέστρεψε». «Τόσο γρήγορα?» «Ήταν τέλειο, εδώ έξω στο μικρό σπίτι». «Μικρό σπίτι, είχε κανονίσει με κάποια κοπέλα και ήταν συγκεντρωμένος». «Κάτσε κάτω, Λίλα μου, μην κάνεις φασαρία». Θα πεις ότι είπε ψέματα για τα πράγματά του. «Μην ανησυχείς, θα έχω μια ήρεμη συζήτηση μαζί του όταν φύγεις». «Γιατί επέστρεψε τόσο νωρίς, θέλω να δω», είπε η Λίλα. Χάλασε λίγο το μικρό σπίτι». «Καλά το έκανε». Η Αντωνία είχε έρθει για να συζητήσουν τις εξελίξεις. «Ναι, τι?» «Δηλαδή, μπαμπά, ότι θα έρθουμε να σε βοηθήσουμε να βάλουμε όλα πίσω, μιλάς γι' αυτό». «Ναι, θα φέρω και το κουτί σου, μην ανησυχείς». «Το έχω σε ένα κουτί, κανείς δεν το έχει ανοίξει καν». «Άκουσα, αγαπημένη μου, άκουσα», είπε η Αντωνία. «Το παιδί μας επιτέλους εδώ, γρήγορα. Γρήγορα, ας το βάλουμε πίσω, μην αφήσεις τον Σάβα να μάθει ότι το ανοίξαμε». Οι γυναίκες Λίλα και Αντωνία ένιωσαν ότι είχαν πέσει πάνω σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από μια απλή τσιγκουνιά. «Το ερώτημα παραμένει γιατί το κρατούν κρυμμένο, για να μην το κοιτάμε. Ξέρω και κομορελία», είπε η Αντωνία. «Για να το κρατήσει ξεχωριστά από τις άλλες κούκλες, δεν θέλει να το επιλέξω. Έτσι φαίνεται. Και αφού δεν είναι δικό της, σίγουρα υπάρχουν κι άλλες. Έτσι φαίνεται». Προφανώς κάποια Γαλλίδα κρίνοντας από την κάρτα. «Έτσι φαίνεται. Ποια κρύβεται πίσω από αυτό?» Η Λίλα ένιωσε τον φόβο να την κυριεύει. «Είμαι τόσο μπερδεμένη, το πιστεύω. Όσο κι αν φωνάζω, δεν με νοιάζει καν». Τότε ακούστηκαν χτυπήματα στην πόρτα. Ούψ, αγαπητή μου», είπε η Λίλα. «Εντάξει, ίσως μια Γαλλίδα κάνει το δώρο μου. Αλλά είμαι σίγουρη ότι ο πατέρας μας δεν το έκρυψε μόνος του». «Όχι λες», απάντησε η Αντωνία. «Και ούτε κι αυτός». Κεφάλαιο 23. Η μυστηριώδης Γαλλίδα και το συνέδριο του Σάβα. Ο μυστηριώδης επισκέπτης στην πόρτα αποδείχθηκε ότι ήταν ο Μενέλαος, ο καρδιοχειρουργός φίλος του Σάβα. Είχε έρθει να μιλήσει για ένα επερχόμενο συνέδριο. Όμως η Λίλα και η Αντωνία είχαν πια στρέψει την προσοχή τους στη μυστηριώδη Γαλλίδα και στα γράμματα. «Είμαι σίγουρη ότι ο Κιμοσεράνη. Φλερτ και της βάζει πάγο», είπε η Αντωνία, απευθυνόμενη στον Μενέλαο. «Ορίστε. Σας έχω καλύψει», απάντησε ο Μενέλαος. Δεν σε ακούσαμε, βρήκαμε αυτό που είδαμε εδώ και κοιτούσαμε φορέματα», είπε η Λίλα, προσποιούμενη αδιαφορία. «Αυτό, εδώ για να φορέσω τα ρούχα μου στην επιμνημόσυνη δέηση του Θεού σας, είναι αυτό που πρέπει να κάνεις. Αλφαϊότα. «Θα το κάνω λίγο πιο κοντό», είπε η Λίλα. «Και τι είναι ένα φόρεμα για σένα? Ο φακός είναι όχι, ένας ευρυγόνιος φακός. Σου βάψαμε κάτι». «Όχι, τίποτα, λες το δικό σου. Η σαντίκα μου βρέχεται. Εδώ τρέχουμε με τον Αιγύπτιο. Ο Σάβας και ο Κωνσταντίνος να είναι καλά, που χτυπούν τον φαρμακοποιό». Η αναφορά στον φαρμακοποιό έκανε τη Λίλα να σκεφτεί την ιστορία της Αλεξάνδρας και της Ζωζέτ. Αλλά ναι, δεν έχεις κανέναν», είπε η Αντωνία στο Μενέλαο. «Πώς να μην έχεις κανέναν ετοιμάζει ένα ολόκληρο ταξίδι?» Ταξίδια, θα πρέπει να πας». Ο Μενέλαος κοιτούσε τη Λίλα, προσπαθώντας να καταλάβει τι ακριβώς συνέβαινε. «Τη Μασσαλία Αλόμινα, ένα συνέδριο νευροχειρουργικής».
Η Λίλα τον κοίταξε, εντελώς έκπληκτη. Ο Σάββας είχε πει ψέματα. Πού? Στη Μασσαλία. Δεν την έχεις ακούσει, μικρέ μου ηλίθιε. Για το σαπούνι της, όχι για τους νευροχειρουργούς. Δεν είναι στη Γαλλία. Ω, πραγματικά τώρα. Η Λίλα ένιωσε την οργή να την κυριεύει. Ο Σάββας είχε πει ψέματα ακόμα και για ένα τόσο σοβαρό θέμα. «Και θα πας μαζί της, Αλεξάνδρα?» ρώτησε η Λίλα, κοιτάζοντας την Αλεξάνδρα, που είχε εμφανιστεί ξαφνικά στο δωμάτιο. «Όχι, μόνος μου θα πάω», είπε ο Μενέλαος. «Είναι ένα ταξίδι πλήρους απασχόλησης». «Γιατί απουσιάζει η κυρία Αλεξάνδρα?» ρώτησε η Λίλα. «Όχι, αλλά είναι τα γενέθλια της Λίλης. Δεν μπορεί να αφήσει την φίλη της μόνη της μια τέτοια μέρα. Η Λίλη θα καταλάβει». Η Λίλα έβλεπε ότι ο Σάββας είχε μια δικαιολογία για όλα. Η Αλεξάνδρα πάλι έδειχνε να έχει συνηθίσει στις παράλογες ιστορίες του Σάββα. «Η Λίλη θα καταλάβει», είπε η Αλεξάνδρα. «Δεν θα καταλάβεις, παλιά μου Αλεξάνδρα. Δεν ξέρεις γαλλικά, θα βαρεθείς, βουβή και μόνη σου». Η Λίλα όμως ήξερε καλά τις γαλλικές της ικανότητες. «Αλλά ούτε κι εσύ μιλάς γαλλικά». «Ναι, αλλά άλλοι μιλούν γαλλικά». «Τι εννοείς? Οι διερμηνείς που θα έχεις στο συνέδριο θα καταλάβουν». «Συγγνώμη, περίμενα αυτά που λέω», είπε η Λίλα. «Η Λίλη μου θα φοβηθεί τα μικρά πράγματα». Η Αντωνία, που παρακολουθούσε τη συζήτηση, ένιωσε την ανάγκη να παρέμβει. «Δηλαδή, κάτσε, τι συμβαίνει που ο πατέρας μας φλερτάρει μαζί σου?» ρώτησε η Αντωνία. «Θα συναντήσει τη μυστηριώδη Ζήτα. Ο σοφός θα δείξει τα αληθινά του χρώματα και δεν θα θέλει την Αλεξάνδρα μας. Αφού ξέρει πόσο αγαπάει τα ταξίδια». Η Λίλα κοιτούσε την Αντωνία, καταλαβαίνοντας ότι οι υποψίες τους για μια Γαλλίδα ερωμένη του Σάββα είχαν ξαναζωντανέψει. Κεφάλαιο 24. Οι υποψίες, οι αλεπούδες του κόσμου και η εξομολόγηση του Σάββα. Το κλίμα στο διαμέρισμα των Παλαιοκαλάμιδων είχε φτάσει σε ένα σημείο όπου η κωμωδία έδινε τη θέση της σε μια βαθιά, δραματική ένταση. Οι υποψίες για μια μυστηριώδη Γαλλίδα πλανιόντουσαν στον αέρα, τροφοδοτούμενες από τα γαλλικά γράμματα, το κρυμμένο άγαλμα και το επικείμενο δήθεν ταξίδι του Σάββα. «Αν είναι αλεπούδες στον απέραντο κόσμο», είπε ο Μενέλαος, με μια δόση φιλοσοφίας. «Ποιος θα μας το πει αυτό?» «Μενέλαε, δεν έχει δώσει το δικαίωμα ότι μια φορά, όταν έχει ανεχθεί τη γριά όλα αυτά τα χρόνια παρά όλα αυτά που παίζει». Η Λίλα, που ήξερε τον Μενέλαο καλά, του απάντησε: «Ο λογαριασμός δεν ήρθε τόσο γρήγορα και φθηνά, ο μαύρος άντρας». «Τι κάνουμε λάθος?» «Ηλιθιότητα. Η αλήθεια με την κειμενά μου θέλει να μου το πεις, γιατί γνωρίζω τον κύριο Μενέλαο». Ο Μενέλαος, αν και φίλος, ένιωθε ότι βρισκόταν στη μέση μιας διαμάχης που τον ξεπερνούσε. «Ναι, αλλά πρέπει να τους τιμωρήσουμε», είπε η Λίλα αποφασιστικά. «Δεν μπορούμε να τον καταγράψουμε έτσι, χωρίς αποδείξεις. Πες του να ακολουθήσει το σύστημα της Άλια, να ψαρέψει τον Σάββα και τον Κωνσταντίνο, νόμο Σαμάρι». «Τι, λες ότι ξέρουν?» «Προφανώς, για να κρύψει ο Σάββας το κουτί για το δικό του όφελος, σίγουρα οι συνεργάτες του», είπε η Αντωνία, με νόημα. «Και αφού ο Σάββας ξέρει, και ο Κωνσταντίνος ξέρει το μυστικό. Και θα ξέρουμε κι εμείς από έξω». Ο Κωνσταντίνος, ο γιος τους, που είχε παρακολουθήσει όλη τη συζήτηση, ένιωσε την ανάγκη να μιλήσει. «Τι εννοείτε, ξέρετε τι συμβαίνει με τον πατέρα μου?» ρώτησε ο Κωνσταντίνος, αναστατωμένος. Ο Σάββας, βλέποντας ότι η κατάσταση είχε ξεφύγει, ένιωσε την ανάγκη να ομολογήσει. «Σάββα μη, είσαι αρκετά», είπε ο Σάββας με μια φωνή γεμάτη ενοχή. «Είδα τι υπήρχε μέσα στο κουτί που έφερα από τα Κηφισιά. Νίνα, άνοιξε το κουτί». Η Λίλα κοιτούσε τον Σάββα. «Το βρήκαμε κατά λάθος. Ψάχνουμε τις φούρνες με τη Λίλα». «Εντάξει τότε, ποιο είναι το πρόβλημα, δεν καταλαβαίνω». «Με δουλεύει Ζουζουνέλ». «Γιατί να σε δουλεύω, Λίλα?» ρώτησε ο Σάββας. «Δεν έκανε τίποτα κακό». «Ο Σάββας κοροϊδεύει τη μητέρα σου». «Ναι, αλλά το κάνει για καλό», είπε ο Σάββας δικαιολογούμενος. Η Λίλα όμως δεν πίστηκε. «Έχεις δίκιο, με κοροϊδεύεις, Κωνσταντίνος». «Φυσικά όχι, Ζουζουνέλ». «Ω, άχρηστο πλάσμα, θα το κάνω κι εγώ». «Τι ακούω, Σάββα, καταλαβαίνεις τι μου έλεγες στο πρόσωπο?» ρώτησε η Λίλα. «Η ιδέα μου σε βρίσκει υπερβολικό». «Για να την ξυπνήσει, παιδί μου, το κάνει, για να την ανανεώσει. Γιατί σχεδιάζει να τους τα πει όλα?» «Κάθε άλλο άτομο. Δεν θέλει να την πληγώσει. Οπότε της λέει ψέματα». «Μερικές φορές, Ζουζουνέλ, κάποια μικρά ψέματα είναι απαραίτητα». Η Λίλα κοιτούσε τον Σάββας πια με πλήρη κατανόηση. Η ιστορία της Ζωζέτ και του αγάλματος ήταν ένα ψέμα, αλλά ένα ψέμα που είχε στόχο να ανανεώσει την καλλιτεχνική φλόγα της Αλεξάνδρας. Ο Σάββας, ο Τσιγκούνης, ήταν στην πραγματικότητα ένας καλλιτέχνης της εξαπάτησης για ένα καλό σκοπό. Κεφάλαιο 25. Η εξομολόγηση του Σάββα, η συγγνώμη της Λίλας και το κοινό όνειρο. Η ατμόσφαιρα στο σαλόνι, παρόλο που η λύση του μυστηρίου είχε έρθει, παρέμενε βαριά. Η Λίλα κοιτούσε τον Σάββα ανάμεσα στην κατανόηση και μια τελευταία δόση αγανάκτησης. «Δεν τρως τους 100, Σάββα», είπε η Λίλα. «Είναι αλήθεια ότι υπάρχει μια γυναίκα που δεν της αρέσει το ψέμα».
Αλλά γι' αυτό δεν της λέει την αλήθεια. Ο Σάβας αναστέναξε. Φυσικά. Πώς θα μπορούσε να της κάνει ένα τέτοιο χλευασμό? Σκέψου πόσο άθλια θα νιώσεις όταν μάθει για αυτή τη Γαλλίδα. Θέλεις να νιώσεις λίγο περισσότερο με τα λόγια? Τι λες ότι κάνει? Όλα αυτά. Τι τη συγκρίνεις? Η Λίλα, κοιτάζοντας τον Σάβα, ένιωσε ότι έπρεπε να τελειώσει αυτή η παρεξήγηση μια για πάντα. Οι μητέρες είναι πολύ καλύτερες από τη Ζωζέτ. Ζωζέτ, ξέρεις το όνομά της? Πού μας είδε, μπαμπά? Αν Ζουζουνέλ, ας πάμε για ύπνο, είπε ο Σάβας. Έχει τόσο πολύ απασχοληθεί με αυτό το θέμα. Ζωζέτ. Γεωργίας, πραγματικά. Κύριε, έμαθες το όνομά της. Όχι ότι θα την ξεχάσω. Βγαίνει. Η Λίλα χαμογέλασε. Έψαξε στο διαδίκτυο, είναι πολύ γνωστή. Μια γνωστή απατεώνας των τεχνών. Έχει μια αδυναμία στις γυναίκες καλλιτέχνηδες. Ο Σάβας παραδέχτηκε την αλήθεια. Δεν είναι καν γλύπτης, είναι απατεώνας. Τι είναι αυτό το πράγμα? Επειδή οι δικοί μας είναι γαϊδούρια. Αλλά ας το κρατήσουν ήσυχο έτσι. Ο Κωνσταντίνος μου είπε ότι του έκανε καλό. Κέλμενα, δες τι μου είπε ο Σάβας. Η Λίλα με τη σειρά της είπε. Αφού η μητέρα μου δεν ξέρει ποιο είναι το πρόβλημα. Πώς και δεν τον έπνιξα με το μαξιλάρι, μικρό μου παιδί? Μου πέταξε την κουβέρτα και γύρισε στην πλευρά του. Η Κέλμενα ροχαλίζει ήδη. Τουλάχιστον κοιμάται. Μην ξαπλώνεις, αλλιώς θα ξυπνήσω την πεθερά μας. Η Λίλα κοιτούσε τον Σάβας. Με κοροϊδεύεις όρθια. Ο ύπνος των δικαίων, Αντωνία. Οι γυναίκες, Λίλα και Αντωνία, είχαν καταλάβει την πολυπλοκότητα της κατάστασης. Ο Σάβας ήταν ένα παράξενο μείγμα τσιγκουνιάς, αγάπης και εξαπάτησης. «Δεν πρέπει να το αφήσουμε έτσι», είπε η Αντωνία. «Φυσικά όχι. Τι θα κάνουμε?» «Αύριο στο τραπέζι θα μιλήσουμε με τον Μενέλαο ιδιωτικά». «Επεμβαίνουμε σε ξένα χωράφια», ρώτησε η Λίλα. «Το θέμα είναι ευαίσθητο». «Ακριβώς επειδή είναι ευαίσθητο». «Γι' αυτό το λέει και η Αντωνία», είπε η Αντωνία. «Γίνεται εντελώς απίστευτο σύμφωνα με τη μητέρα μας. Και θα κρατήσουμε τη σιωπή μας». «Όχι, λες». «Φυσικά όχι. Γινόμαστε συνένοχοι. Άτι το 100 μου και δείξε μου το κάρμα που χρειάζεται δίαιτα». «Μόνο το κάρμα σου. Δεν αφήνεις σχόλιο για». «Τι λέγαμε?» Η Λίλα ένιωθε ότι είχε χρέος απέναντι στην Αλεξάνδρα και η αλήθεια, έστω κι αν ήταν σκληρή, έπρεπε να υποθεί. Η Λίλα και ο Σάβας κάθισαν αργά το βράδυ μετά που όλοι είχαν φύγει. Η βαθμονομία είχε τελειώσει. «Λέγαμε ότι αυτό που συμβαίνει είναι υποτιμητικό για τη φίλη μας», είπε η Λίλα. «Ακόμα και για τη μάγερα. Επειδή μπορεί να είναι μάγερα, αλλά δεν πρέπει να είναι γυναίκα πάνω απ' όλα. Δεν αξίζει ένα τέτοιο ψέμα». «Συμφωνώ, αλλά τι ψέμα λες?» ρώτησε ο Σάβας. «Αγαπητή μου, αυτοί χωρίς να ξέρουν το μυστικό που έχεις από τη μαμά». «Λίλα, είδα τη γλυπτική του μεζέ παβάμες χωρίς». «Εντάξει, Μενέλα, καταλαβαίνω ότι είναι ντροπή για σένα. Αλλά γιατί να είναι ντροπή για μένα?» «Λοιπόν, φαντάζομαι ότι θα ήμασταν οι τελευταίοι που θα θέλαμε να μάθουμε το μυστικό σου». Η Λίλα του αποκάλυψε το μυστικό της, τις αποταμιεύσεις του. «Τι λες, Βεγορισάη?» ρώτησε ο Σάβας. «Δεν θα είχα κανένα πρόβλημα αν το μάθαιναν. Ο ακριβώς σου σύζυγος είναι πολύ κακός για σένα. Ορίστε, είμαι σίγουρη ότι καταλαβαίνεις. Και δεν θα αποκαλύψεις το μικρό μου μυστικό στην Αλεξάνδρα». Η Λίλα πια είχε μάθει το μάθημα της. Η οικονομία δεν ήταν μόνο για τους αριθμούς. Ήταν για την εμπιστοσύνη, την αλήθεια και την αγάπη. «Μαζεύεσαι, μαζεύεσαι. Όχ, Παναγία μου, τι γίνεται εδώ μέσα?» «Εσύ χαίρεσαι, βλέπω. Περιμένεις τον καινούριο σου γαμπρό». Η Δέσποινα Καρανικολάου, η μητριάρχης της οικογένειας, δεν μάσησε τα λόγια της. Τα είχε πάντα έτοιμα, κοφτά, σαν φρεσκοακονισμένα μαχαίρια έτοιμα να κόψουν τον πατσά της Κυριακής. Τριγυρνούσε στην κουζίνα, σαν να ήταν το βασίλειό της, ένα βασίλειο από κατσαρόλες, αρώματα και αγωνίες. Η ανυπομονησία για την άφιξη της Αλίκης, της μικρότερης κόρης της, ήταν τόσο μεγάλη όσο ο φόβος της για το άγνωστο που θα έφερνε μαζί της. Ο σύζυγός της, Παναγιώτης Καρανικολάου, ένας άνθρωπος στιβαρός, με τη σοβαρότητα που αρμόζει σε πρώην μηχανικό και νυν γνώστη των πάντων, διάβαζε την καθημερινή καθισμένο στην αγαπημένη του πολυθρόνα στο σαλόνι. Από τα βαθύρια άρθρα για την οικονομία, έβγαζε κατά καιρούς έναν αναστεναγμό που ακούστηκε σαν μακρινός βρυχυθμός δράκου. «Γιατί να το δένεις κόμπο, βρε Δέσποινα, τι κακό να παντρεύονται?» ρώτησε, προσπαθώντας να προσδώσει λογική σε ένα σύμπαν που διέπονταν από τους συναισθηματικούς κραδασμούς της συζύγου του. Τι κακό, Τάκη μου», απάντησε η Δέσποινα, στρεφόμενη προς τον σύζυγο της μεγαλύτερης κόρης της, Σοφίας, που την παρακολουθούσε με ένα ηλίθιο χαμόγελο στον καναπέ. Ο Τάσος, φαρμακοποιός και παιδί για όλες τις δουλειές στην οικογένεια, ήταν μόνιμος θεατής και συχνά ακούσιος συμπαραστάτης στις δραματικές κορώνες της Δέσποινας. «Είναι η πρώτη φορά που η Αλίκη μας παρουσιάζει κάποιον ως μελλοντικό σύζυγο».
αυτό δεν σου λέει τίποτα. Δηλαδή, μη μου πεις ότι ο άντρας είναι ο εφηβικός της έρωτας. Μα πού πας και τριγυρνάς, άνθρωπε? Ο Παναγιώτης άφησε την εφημερίδα να γλιστρήσει σαν να την ξαφνιάζαν οι λέξεις. Η Αλίκη ποτέ δεν σαγίνευε. Πάντα έβαζε μια απόσταση, πρόσθεσε η Σοφία, η μεγαλύτερη κόρη, φαινομενικά σοβαρή, αλλά με μια διαβολική λάμψη στα μάτια της. Φαίνεται ότι κληρονόμησε κάτι από τη δραματική φύση της μητέρας της. Προφανώς άλλαξε γνώμη τώρα, είπε η Δέσποινα, ανασηκώνοντας τους ώμους. Τι είναι αυτό ο Δημήτρης που σε λίγες μέρες θα γίνει πατέρας? Δηλαδή, συγγνώμη ρε παιδιά, αποκλείεται να μην έχει αλλάξει κανείς όλα αυτά τα χρόνια και έτσι όπως συναντήθηκαν ξανά, να του αρέσει. Και αυτή το ίδιο ισχυρίζεται, ψιθύρισε η Ελπίδα, η τρίτη κόρη, που μέχρι τότε ασχολούνταν με το κινητό της. Η Ελπίδα, μια καλλιτέχνης ψυχούλα, προσπαθούσε πάντα να αποφεύγει τις οικογενειακές αντιπαραθέσεις, αλλά σπάνια το κατάφερνε. Δεν ξέρω πόσο δύσκολο είναι να το πιστέψω, αλλά ο τύπος ήταν τόσο κακός τότε. Η Δέσποινα πετάχτηκε. Κακός! Έλα βρε παιδί μου, ήταν λίγο. Αχταρμάς. Αχταρμάς, λέω, Ελπίδα. Ο Κωνσταντίνος, ο ξάδερφός σου, μπροστά του είναι καθαρός. Ο Κωνσταντίνος, το βλαστάρι μας, που ποτέ του δεν κούμποσε το πάνω κουμπί για να μην καίει την κουμπότρυπα. Ναι, Δέσποινα, ο Γρηγόρης, διόρθωσε η Σοφία, με μια μικρή δόση ηρωνίας. Έγραψε και διένυμε δωρεάν ένα κόμικ με τίτλο «Σούπερ Γρηγόρης». Και αυτό λέω κι εγώ η τύχη του. Και πού αλλού θα ακούσεις τον Σούπερ Γρηγόρη να αποκαλείται υπερδύναμη? Βοηθούσε τους χαμένους να βρουν το δρόμο τους, είπε η Ελπίδα. Άρε, Γρηγόρη. Ήταν τρελός με τις ώρες δρομολογίων λεωφορείων και τραμ της πόλης. Παρεμπιπτόντος Τάσο, αυτός είναι ο Γρηγόρης, για να σου λέω ένα-ένα. Ο Τάσος έκανε μια χειρονομία σαν να έλεγε τι άλλο θα ακούσω. Όχι ρε βλάκα, πολύ καλό παιδί. Απλά κάπου πήγαινε, μωρό μου, μέχρι την τρίτη δημοτικού, το σχολείο της μητέρας του. Πώς να μην ξέρει από δρομολόγια? Εν μέσω αυτής της συζήτησης, το κουδούνι της πόρτας χτύπησε. Όλα πάγωσαν. «Καλημέρα», είπε μια φωνή και ακολούθησε ένα δεύτερο, πιο συναισθαλμένο «Καλημέρα». Ήταν η Αλίκη, λαμπερή, με ένα χαμόγελο που φώτιζε ολόκληρο το μικρό χολ και δίπλα της ένας άντρας. Ψηλός, με ένα εκεντρικό στυλ που η Δέσποινα ερμήνευσε αμέσως ως αντισυμβατικό. Μαλλιά μακριά, μαζεμένα σε έναν ατιμέλιτο κότσο, αρκετά τατουάζ που ξεπρόβαλαν από το t-shirt του και piercing στο φρύδι. Ο Γρηγόρης. «Αχ, Αλίκη μου, Κυριακή μεσημέρι, με πυρούνι στο χέρι, θα γεννήσουμε κόμπους στα μαλλιά, σηκωνόμαστε απί το τραπέζι για την κουζίνα», είπε η Δέσποινα. Μια αμήχανη προσπάθεια για ποιητική υποδοχή, ενώ σάρωνε τον Γρηγόρη με το βλέμμα της. «Όλο το λάδι μέσα στο αλάτι, όλο το βράδυ στο κρεβάτι ήμουνα. Σου λέω, να μην ξαναπάμε, να πάμε μόνοι μας στο σπιτάκι μας». Η φωνή της πήρε έναν τόνο παράπονου, σαν να κατηγορούσε τον Γρηγόρη για την αϊπνία της. Ο Γρηγόρης, χαμογελώντας ήρεμα, άπλωσε το χέρι του. «Καλησπέρα σας, Γρηγόρης. Χαίρομαι πολύ». Ο Παναγιώτης άφησε επιτέλους την εφημερίδα και σηκώθηκε. Η ματιά του ήταν διαπεραστική. Έσφιξε το χέρι του Γρηγόρη. Ήταν σαν να μετρούσε τη δύναμή του, τη σιλουέτα του, την... «Όχι, όχι, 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 όχι. Γιατί γεννήθηκα σαν την φυλή, σαν τον χορό της τραγωδίας, όχι, όχι, γιατί γεννήθηκα έτοιμη σε αυτή τη φυλή. Δεν έχω πάρει καμία θέση από σένα». Η Δέσποινα, μέσα στον πανικό της, ανακάτευε παλιές ρίσεις με σύγχρονες αγωνίες. «Γρηγόρη, Γρηγόρη, δεν το είπαμε στον Ενικό και είπαμε να τον λένε Γεράσιμο. Δεν το πιάσαν?» «Όχι, όχι, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Θέλετε να καθίσετε εδώ?» είπε ο Τάσος, προσπαθώντας να γεφυρώσει το χάσμα. «Όχι, αλλά πώς ήρθε?» «Υποθέτω ότι βαρέθηκα», είπε ο Γρηγόρης, ακόμα χαμογελαστός, αντιλαμβανόμενος το αμήχανο χιούμορ. «Δεν θέλω ποτέ, μα ποτέ, απλά να εκνευρίζω τους ανθρώπους». «Μα τι λες, Γρηγόρη, χαιρόμαστε που είσαι εδώ», είπε η Αλίκη, ελαφρώς ενοχλημένη από τη μητέρα της. «Γεράσιμε. Συγγνώμη, η δύναμη της συνήθειας». Η Δέσποινα, φέρνοντας δίσκο με κεράσματα, έκανε ακόμη μία σαρκαστική παρατήρηση. «Έλα, ακόμα και η μαμά μου με φωνάζει έτσι. Μπορείς να δοκιμάσεις κι εσύ μερικά μπισκότα, θα θέλεις να τα φτιάξεις με τις κοπέλες. Φαίνονται τέλεια». Ο Γρηγόρης έγνεψε καταφατικά. «Θα το δοκιμάσω. Δεν έχετε λεγεώνες σε γλουτένι». Η ατάκα αυτή, ενώ ήταν μια αθώα αναφορά σε πιθανές αλλεργίες, ακούστηκε στα αυτιά της Δέσποινας σαν κεραυνός σε νεθρία. «Εύκολα. Εντάξει», είπε η Δέσποινα, με μια υποψία πονηριά στα μάτια της. «Δεν αρρωσταίνω. Οπότε, παιδιά, δεν υπάρχει λόγος να ρισκάρουμε. Έχουμε και το γαλατένιο μπουρέκο, τα μικρά χέρια του Χερουβίμ».
Ο Δημήτρης, ο γιος της Δέσποινας, που έφτανε μαζί με τη γυναίκα του Όλγα, τη στιγμή ακριβώς που ξεσπούσε η πρώτη αψιμαχία, είπε «Αυτό πρέπει να το δοκιμάσω, όπως κανένα άλλο». «Ω, μωρό μου, θα με τρελάνεις. Έλα, είπες ότι είσαι δυσανεκτικός στη λαχτόζη». «Λίγο, άλλωστε τι να κάνω, βλάκα», απάντησε ο Γρηγόρης με ηρωνία. «Όχι, Δημήτρη, άκουσέ τον, έχει ένα σημείο», είπε η Σοφία. «Απλά ντρέπεται να το πει», ψιθύρισε η Ελπίδα. «Και πιστεύεις την ηλίθια ερώτησή μου, τον ηλίθιο που λες εσύ? Της αρέσει να μου δίνει προσοχή». Η Δέσποινα, βλέποντας τον πανικό να κυριεύει, προσπάθησε να αλλάξει θέμα. «Λοιπόν, ας αρχίσουμε να σαπίζουμε». «Μέχρι πρόσφατα ναι». Ο γέρος αποφάσισε να πάρει μια γουλιά από την αγάπη του, όπως κι εγώ. Ο Παναγιώτης, σιωπηλός μέχρι εκείνη τη στιγμή, κοίταξε τον Γρηγόρη. «Σου το λέω τόσα χρόνια, τι θα κάνουμε?» «Τι, γράφεσαι» ή η φωνή του Παναγιώτη, συνήθως στιβαρή, ήταν τώρα ελαφρώς επιφυλακτική. «Έλα, Τάσο, δεν παίρνω το κόμικ σου», είπε η Σοφία. «Τι κόμικ, Σοφία? Ο άνθρωπος έχει γίνει τόσο καλλιτέχνης», σχολίασε η Αλίκη, υπερασπιζόμενη τον Γρηγόρη. «Μαθαίνεις κάνοντας και δεν νομίζω ότι τα κόμιξ είναι άσχετα», απάντησε ο Γρηγόρης. «Έχω πάθος με το σχέδιο από μικρός και ο αρχιτέκτονας είναι εκεί έξω. Αυτό ήταν πριν από 5 χρόνια, όταν ήταν επιλογή της μαμάς μου και του αδελφού της». «Κωνσταντίνου Λαβός», σχολίασε η Αλίκη, με ένα βλέμμα γεμάτο νόημα. «Οπότε, όχι. Ας το αφήσουμε για λίγο και ας μου δείξει η Σοφία το εσωτερικό της τσάντας». «Τι στο διάολο, το πιστεύουμε», αναφώνησε η Δέσποινα, βλέποντας την κόρη της να προσπαθεί να αποσπάσει την προσοχή. «Πες μου αν είχε την τσάντα και θα θυμώσω. Θέλω να μου πεις πόσο μοιάζουν οι τσάντες στα piercings». Ο άνθρωπος, ενώ βρίσκει τη Σοφία. Ο Παναγιώτης, που δεν είχε αφήσει το βλέμμα του από τον Γρηγόρη, είπε «Ο άνθρωπος είναι μια χαρά. Η εξωτερική του εμφάνιση είναι κάπως εκκεντρική. Εγώ είμαι στην πρώτη θέση έτσι, ακόμα και με τις γυαλόπιτες και τα πλεκτά ρούχα της μητέρας μου στην αυλή του σχολείου. Μία. Δήλωση που, στα αυτιά της Δέσποινας, ήταν το απόλυτο ξεβράκωμα της παράδοσης. «Όταν μου είπες ότι άλλαξε, περίμενα κάτι πιο ενδιάμεσο», παρατήρησε η Δέσποινα. «Δεν σου αρέσει, «Αν σου αρέσει, μια χαρά είμαι με το ένα», είπε η Αλίκη, αγνοώντας το σαρκασμό. «Θα έχουν κι άλλο θέμα». «Ποιος άλλος?» ρώτησε ο Τάσος. «Ο Δημήτρης και η Όλγα», είπε η Σοφία. «Οι γονείς μας, Αλίκη, δεν πέρασε από το μυαλό σου». «Τρελαίνεσαι», είπε η Αλίκη. «Όχι, αγάπη μου, πάντα είχαν ένα τέτοιο γαμπρό για σένα». «Για να σου πω την αλήθεια, η μαμά μου αποκάλυψε ότι ακόμα και ο παπάς υπέφερε από τη γύρανση. Ως φυτό, όχι ως ψάλτης», είπε η Δέσποινα, διορθώνοντας τη φράση. «Ο χαρακτήρας του δεν έχει αλλάξει». «Αγάπη μου, γιατί κάνεις βιαστική συνέβρεση?» ρώτησε ο Τάσος. «Βγαίνουν 2 εβδομάδες γιατί βιάστηκες να τον γνωρίσεις στους γονείς». «Γιατί αποφασίσαμε να παντρευτούμε, Σοφία?» 2 εβδομάδες, είπε η Σοφία. «Ξέρω ότι είναι πολύς καιρός». «Ναι, αλλά τα τελευταία 20 χρόνια που δεν ήσασταν στην ίδια τάξη, δεν τον έχετε συναντήσει ούτε μία φορά». «Μιλούσαμε όμως μέσω μηνυμάτων», είπε η Αλίκη. «Είσαι ένα σωρό πιόνια σε αυτά, εντάξει», είπε η Σοφία. «Σου έστελνε μηνύματα και δεν του απαντούσες ποτέ». «Εντάξει, τώρα απάντησα. Κοίτα, Σοφία», είπε η Αλίκη. «Τι πρόβλημα έχεις μαζί του?» «Κανείς δεν είναι μαζί του. Είμαι μαζί σου. Πόσο μου έχει στοιχήσει, επαναστάτρια», είπε η Σοφία. «Μετά από τόσα χρόνια που σε παρακαλούσε να το φτιάξεις με τον Γρηγόρη, ήρθα να του δώσω μια ευκαιρία. Και να σου πω κάτι. Δεν το μετανιώνω καθόλου. Είναι ο καλύτερος σύντροφος που είχα ποτέ». «Αλλά δεν λέω το αντίθετο», είπε η Σοφία. «Αλλά πρόσθεσε όλη αυτή τη σύγχυση». «Ναι, έχεις κι άλλα». «Έχω χρόνο μπροστά μου», είπε η Αλίκη. «Και θα σου πω την αλήθεια. Σκέφτομαι να καθυστερήσω να κάνω παιδί για λίγα χρόνια ακόμα. Μη μου χαλάσεις το σώμα τώρα». «Οι σκέψεις σου έχουν φτάσει στο παιδί?» ρώτησε η Σοφία. «Γιατί όχι, Σοφία μου. Ο Γρηγόρης είναι ο ιδανικός άντρας για μένα. Και ιδανικός πατέρας για το παιδί μου. Όλα καλά», απάντησε η Αλίκη. «Ένα φρομίσω?» «Ναι, ναι, γιατί?» είπε η Δέσποινα. «Τι ομορφιά, σε βλέπω κάπου σαν κομμένη». «Όχι, όχι, μια χαρά». «Τι ωραίος, βρε αγόρι. Να είσαι μαζί μου όπως θα κάνεις αύριο με τον πατέρα μου. Είναι ακόμα αυστηρός, κράτα τα παλιά». «Ναι», είπε ο Παναγιώτης. «Τώρα δεν θα το έλεγα αυστηρό, πιο παραδοσιακό. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνει κάποιος για να πάρει την έγκρισή του?» Ο Γρηγόρης με ένα ψύχρεμο χαμόγελο απάντησε. «Τίποτα ιδιαίτερο. Πρέπει να είναι απαιτητικός, ειλικρινής, εργατικός. Να έχει ισορροπία για τις κοπέλες του. Και να τρώει κρέας. Όσο για το σοβαρόμετρο δεν το συζητώ», είπε ο Παναγιώτης. «Δεν τους θέλετε όλους, με άλλα λόγια, μέσα στο σπίτι τους». Ο Γρηγόρης χαμογέλασε. «Τότε είμαι σίγουρος ότι θα το εκτιμήσει αυτό. Και ξέρετε,
Ήθελα να πάω στο νεκροταφείο με τη μαμά μου. Ήταν καλύτερο να γίνει μια άτυπη γνωριμία. Αν η Αλίκη επιμένει, θα ξέρω κάτι. Τάσο, είπε η Δέσποινα, συγγνώμη που πήρα το θάρρος. Και αν υπερβαίνω τα όρια μου, παρακαλώ πες μου. Αλλά θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση. Πες μου, πιστεύεις ότι μπορεί να αντιταχθεί στο γάμο λόγω του πατέρα του και της νύφης? Ρώτησε η Δέσποινα, δείχνοντας τον Γρηγόρη με το πυρούνι της. Κοίτα, τώρα, δεν ξέρω για αντιρρήσεις, αλλά νομίζω ότι μπορεί να το βρει λίγο περίεργο, είπε ο Τάσος, κοιτάζοντας την έκφραση του Παναγιώτη, που είχε γίνει απόλυτα ανεξιχνίαστη. Είμαι σίγουρη. Τι θα κάνω. Η Δέσποινα άρχισε να πανικοβάλλεται. Τι λες εδώ, δεν θα τον ενδιαφέρει καθόλου, δεν πιστεύω στο να τρομάζω τους ανθρώπους. Αντίπαλε, αναφώνησε ο Τάσος, γιατί να τον τρομάξω, τι λες για να τον τρομάξεις, ρε Πέρον? Μου όμικρο νούψιλον. Κοίτα, παιδιά. Καλό που δεν τολμάς να τρομάζεις τους ανθρώπους. Ένας 35χρονος. 31,5 και όχι, διόρθωσε ο Γρηγόρης. Αλλά τι γίνεται με την ώρα? Μου λες να φύγω, Αλίκη, είπα. Έχω ξεμείνει από τη Σοφία για να του κάνω μήνυση. Από τη Γρηγόρη. Δεν θυμάσαι τι ήταν? Εσύ θα είσαι αυτή που θα φέρει το παιδί από το σχολείο? Ορκίζομαι, είπε η Δέσποινα, πετώντας τα μπισκότα στον δίσκο με οργή. Γιατί είναι σε αυτό το παιδί μου, ρώτησε η Αλίκη. Αλλά τι έχει στην καρδιά του? Ποιος έμπορος ήταν ο ακόλουθός του? Μπράβο, κύριε Παναγιώτη, ποτέ δεν έχετε την ίδια στάση με την Αλίκη, είπε η Δέσποινα. Ήταν το παιδί μου για χρόνια. Δεν το ξέρεις, εκθέτει την ομορφιά. Είναι πάνω από αυτά που είπες πριν χρόνια, ότι όλο το πράγμα πρέπει να λάμψει. Αχ, ανυπομονώ να δω πώς θα μου δείξει το πρόσωπό της, είπε ο Παναγιώτης. Πάρε τη Χριστιάνα στον ασβέστη. Μη βράσεις τα ριζοχώραφα για μένα. Και γιατί να σε αφήσουμε να φας γλουτένι, αν δεν πάθαινες κακό? Συνέχισε η Δέσποινα, μετατρέποντας το φαγητό σε προσωπική επίθεση. Δεν θα το σταματήσω, είπε η Αλίκη. Έλα, μαμά. Έλα, θα πάω. Τα παιδιά φύγανε. Εδώ μπορούμε να ετοιμαστούμε να φάμε αργά. Τόση αγάπη, είπε η Δέσποινα συγκρατημένη. Μαμά, εδώ είναι τα τελευταία για το 8ο γεύμα στη φωτιά. Έλα, τι ετοιμάζεις να φάμε, τι μου λες, μόνο Σοφία? Τι λαχανικά τρώτε? Ρώτησε ο Γρηγόρης, προσπαθώντας να είναι ευγενικός. Έλα, μαμά, θα σε δω αργότερα. Κάθισε, παιδί μου, κάθισε. Η Δέσποινα τον αγνόησε παντελώς. Πόσα ονόματα υπάρχουν, είπε ο Γρηγόρης, κάπως προβληματισμένος. Μια μικρή κοπέλα, είπε η Δέσποινα. Και πώς είναι τα πράγματα με την αδερφή σου? Είναι τόσο αγαπημένη η Όλγα. Ναι, μια χαρά. Αχ, τέλεια, τελικά. Οπότε πώς το βλέπεις? Θα φτιάξω μερικές σοκολάτες. Ας φάμε πρώτα το κοτόπουλο. Κοτόπουλο, μόνο Σοφία έφτιαξες, είπε η Δέσποινα. Η σοκολάτα σου, ο προπάπου σου από το μαγαζί. Έλα, ας περάσουμε καλά, μαμά, είπε η Αλίκη. Φύγε. Και μπες, ας ετοιμαστούμε για τη μεγάλη μέρα. Ο Γρηγόρης προσπάθησε να παρέμβει. Δεν μπορούσα να μιλήσω, υποθέτω, ήταν σε μια έκσταση. Δεν μπορούσε, δεν ήθελε. Τι έκανες με το φαγητό? Εγώ, αγάπη μου, είμαι ξένη στο παιδί. Δεν θέλω να σκέφτεται ότι όλοι είμαστε νικητές. Το νόημά σου, αγάπη μου, δώσε μας κουράγιο. Θα δει από πρώτο χέρι την κοκεταρία του πανεπιστημίου. Θέλει να την παντρευτεί. Ας μη διώξουμε τον άνθρωπο. Αν την αγαπάει πραγματικά, αυτό είναι το τελευταίο που θα τον νοιάζει. Μακάρι, κορίτσι μου, μακάρι. Θα προτιμούσα να έχω νέα. Ναι, μαμά, δεν είχε πρόβλημα. Το κοτόπουλο φάνηκε μια χαρά, είπε η Αλίκη. Πώς ξέρεις? Το έφαγε, ρώτησε η Δέσποινα. Είμαι πολύ τεμπέλης για να κάνω ερώτα, με βάζει στο φούρνο. Έχει αλλεργίες, αγάπη μου, είπε η Αλίκη. Αν έχει, σε γλουτένι, λακτόζη, σόγια και αποξηραμένα φρούτα. Η Δέσποινα, άφωνη, κοίταξε τον Παναγιώτη. Και τι τρώει? Δηλαδή, αφού τρώει κρέας στη γειτονιά μου, τι λες? είπε η Αλίκη. Θέλω να ξέρω, αγάπη μου, μην το διαβάζεις σε βιβλίο, επέμεινε η Δέσποινα. Ο μικρός μου μοναχός ξέρει τι μπορεί και τι δεν μπορεί να φάει. Δεν είχα καθόλου χαρτιά ενδιάμεσα, είπε η Αλίκη. Μην είσαι τόσο σίγουρη. Και είπες ότι ο στρατηγός είναι ουαλός. Ίσως είπες κάτι άλλο τώρα, μη μου πεις, είπε η Δέσποινα. Μη με σταματάς, αγάπη μου, ο χαρακτήρας του είναι εξαιρετικός. Το πρόβλημα βρίσκεται αλλού. Πού? ρώτησε η Αλίκη. Στην εξωτερική του εμφάνιση, απάντησε η Δέσποινα. Αχ, Σοφία, όλα και όλα. Γη, αυτό δεν θέλω να ακούω τις κουβέντες του, ούτε για σένα ούτε για κανέναν άλλο. Το μέσα των ανθρώπων που μετράει. Ναι, δεν λέω, αλλά, είπε η Αλίκη. Αλλά τίποτα. Πες μου πώς σου άρεσε η αδερφή σου. Την αγαπάει. Την κοιτάζει με τα μάτια του. Αλλά είναι, κάπως, λίγο. Ω, τι να αγαπάς. Είναι τέλειος, είπε η Δέσποινα.
Λοιπόν, μαμά, θα τον δεις από κοντά και θα καταλάβεις, θείο, είπε η Αλίκη. Σοφία, τι να σου πω πια, βλάκα. Αντί για έναν φιλικό χαιρετισμό που γίνονται αδέρφια μετά από τόσα χρόνια, βρίσκει επιτέλους κάποιον που την αγαπάει πραγματικά. Είμαι χαρούμενη, δεν ξέρω αν θα είσαι χαρούμενη, είπε η Δέσποινα. Τι λόγο έχουμε, παιδί μου. Τον θέλω για γαμπρό, για μοντέλο. Δεν είχαμε τη μυρωδιά εδώ, παιδί μου. Ακούω, μαμά. Δεν με αφήνεις να μιλήσω, είπε η Αλίκη. Γιατί αυτό που θέλεις να μου πεις, θέλω να το ακούσεις, Σοφία μου. Καλό, τότε θα σε αφήσω, θα τελειώσω τις δουλειές μου, γιατί είμαι πάνω από το πρωί, είπε η Αλίκη. Εντάξει, παιδί μου, έλα, μαμά, θα σου πω αύριο. Εντάξει, παιδί μου. Γεια. Η Δέσποινα έκλεισε το τηλέφωνο. Ο Παναγιώτης, ο οποίος παρακολουθούσε την όλη συζήτηση με μια μηχανία, κοίταξε τη σύζυγό του. Ήξερε ότι η μητέρα του, η πεθερά της Αλίκης, ήταν ένας τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Αυτή η διαφορά ήταν η πηγή του προβλήματος, αλλά και η πηγή μιας σειράς ξεκαρδιστικών παρεξηγήσεων. Κεφάλαιο 2. Το κάστρο της παράδοσης και η εισβολή του σύγχρονου. Το σπίτι των Καρανικολάου, ένα διαμέρισμα στον 4ο όροφο μιας πολυκατοικίας στην Κυψέλη, ήταν ένα μνημείο παράδοσης. Φιγούρες από μπρούτζο, δαντελένια καρεδάκια, ξυλόγλυπτα έπιπλα και φυσικά οι αγαπημένες κουρτίνες της Δέσποινας που δεν επέτρεπαν ούτε μια ακτίνα ήλιο να εισέλθει. Αμαρτωλά. Η θερμοκρασία, ρυθμιζόμενη από τον Παναγιώτη με ακρίβεια χιλιοστού, ήταν ένα άλλο θέμα διαρκούς διαμάχης. Ο Παναγιώτης ήταν ακόμα αμήχανος με τον Γρηγόρη. Τα τατουάζ, τα σκουλαρίκια, η εκκεντρική εμφάνιση, όλα αυτά κτυπούσαν έναν κόκκινο συναγερμό στον παραδοσιακό του. Κώδικα. Πόσα πάλι. Σκεφτόταν καθώς αναλογιζόταν την κουβέντα με την Αλίκη. Ακόμα μούγκα, στο κατόφλι του σπιτιού μου. Ναι, αλλά γιατί? Για να ανανεωθείς και εννοείς. Γιατί η μητέρα της το κάνει? Κακή κουλτούρα. Τι μητέρα? Η Δέσποινα μετά το τηλεφώνημα αναστέναξε βαριά. Ολόκληρος ο κόσμος έχει φίλους, αχ. Για να είμαι εγώ το παιδί, βρε Δημήτρη. Όχι τούτος. Αχ και αχ, να χαρούμε κι εμείς τον καιρό της ζωής μας. Γίνεται, ρε Δημήτρη. Δεν σου το έχω πει μα ποτέ. Ο Δημήτρης και η Όλγα, νιόπαντροι και με το πρώτο τους παιδί να είναι πρώτων πυλών, προσπαθούσαν να κρατήσουν μια ισορροπία μεταξύ των γονέων και των μοντέρνων αντιλήψεων της. Όλγας. Η Όλγα, με το φουσκωμένο της σκυλιά, ήταν η νέα πρωταγωνίστρια του οικογενειακού δράματος, κάτι που έκανε τη Δέσποινα να ξεχνάει έστω και για λίγο τον εκκεντρικό Γρηγόρη. Γεια σου, είπε η Δέσποινα στην Όλγα. Αγάπη μου, τι φοράς, δεν σου αρέσουν? Η Όλγα, χαμογελαστή, χάιδεψε την κοιλιά της. Μου αρέσεις, αλλά θα σκιστείς. Όχι, έχει κάνει πολύ κρύο. Είπαν ότι θα χιονίσει στην Πανέθα, εκτός από το ότι θα κόψουμε μια καταιγίδα δίπλα. Η Δέσποινα ανασηκώθηκε. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Θα παντρευτώ. Μόνη μου, δεν έχει νόημα να το πάρω στην Αλίκη. Κάποια στιγμή οι γονείς μου θα τους δώσουν τα λεφτά. Εντάξει, νου, είπε η Όλγα. Έχουμε ακόμα μερικά. Μη μου το δυσκολεύεις να σε φυλακίσω με τον Ζιβάγκο όλο το χειμώνα. Η Δέσποινα αναστέναξε. Νομίζω ότι θα μου πάρει μέχρι τον Μάρτιο. Αχ, όχι, αγάπη μου. Δεν έχει νόημα να ζεις έτσι για τόσους μήνες. Αν επέλεξε να αλλάξει γλώσσα, πρέπει να τον υποστηρίξεις. Τον υποστηρίζω. Απλά είναι πολύ σημαντικό για μένα να με δεχτεί η οικογένειά σου. Για μένα επίσης, αλλά όπως είσαι, είπε η Δέσποινα. Και μετά, γιατί δεν τους είπες τίποτα? Γιατί αν είσαι μπροστά όταν το μάθουνε, μπορεί να τρομάξουν και να συγκρατηθούν λίγο. Ευτυχώς η μητέρα μου έφτιαχνε πολλά πλεκτά στο γυμνάσιο, αλλά αυτή που με έδιωξε μετά την εφηβεία. Μη μας τρελαίνεις μέσα, αγάπη μου. Δεν είναι αυτή που σε μαλώνει, είμαι εγώ που σε μαλώνω. Και αυτό έχει σημασία. Δεν νομίζω ότι ο Τάσος και η Σοφία είπαν κάτι, είπε η Όλγα. Όχι, δεν νομίζω. Θα ξανατσεκάρω τις φωνές, απάντησε η Δέσποινα. Τι, δεν κάνω μαλακίες, αγάπη μου. Εντάξει, μπορεί να πάθουν ένα αρχικό σοκ, αλλά μόλις σε γνωρίσουν καλύτερα, θα το ξεπεράσουν. Ας με γνωρίσουν καλύτερα πρώτα, θα το κάνουμε μετά την αποκάλυψη. Το κασκόλ, γιατί το σφίγγεις? Μη μου πεις ότι δεν σκοπεύεις να το φορέσεις μέσα στο σπίτι. Από τον πρώτο παγετό δεν έχω βρει ούτε αγάπη για το πουλόβερ. Έχει ξεχυλήσει ούγια, είπε η Όλγα, κοιτάζοντας τη Δέσποινα με απορία. Αγάπη μου, Γρηγόρη, λιώνει σοβαρά στο σπίτι με τα μάλινα, επέμεινε η Δέσποινα. Αγάπη μου, λιώσε τα, εγώ ξεχειμώνιασα με ένα παλτό. Με τριπλέτα εννοώ. Ποιος, είχα άντρα ή? Αγάπη μου, μην ανησυχείς, είπε ο Παναγιώτης, προσπαθώντας να διακόψει τον καταιγισμό. Πώς μπορεί να είναι τόσο ζεστό μέσα σε ένα σπίτι στην καρδιά του χειμώνα? Ρώτησε η Δέσποινα, αγνοώντας τον. Καρούλα, εγώ τι συμβαίνει σήμερα με τη μεγαλοπρέπεια? Τι συμβαίνει, Χαρούλα, στη σάπια? Έχεις θεία, τι μπορεί να γίνει? Κάνουμε δουλειά εδώ, μπαμπά, κάπου, γη, αυτό.
«Δεν θέλουμε να έρθει κάποιος στο σπίτι μας για πρώτη φορά και να μυρίζει σαν μπανιέρα», είπε ο Παναγιώτης, ο οποίος εντωμεταξύ είχε ανοίξει το παράθυρο, με αποτέλεσμα η Δέσποινα να τον κοιτάει με δολοφονικό βλέμμα. «Αυτή η μυρωδιά εδώ μέσα με τρελαίνει. Άρχισε μόνο αφού το έφτιαξα. Αν μερικές φορές σβήσουν οι λάμπες σου...» «Και τι να κάνω, αγόρι μου Παναγιώτη», είπε η Δέσποινα, σχεδόν κλαίγοντας. «Πώς να περιγράψουμε τη ζεστασιά?» «Έλα, κοίτα, θα κρυώσει, το ανοίξαμε», είπε ο Παναγιώτης. «Τι πόρτα κουζίνας? Τι θέλατε να ανοίξουμε όλα τα παράθυρα του σπιτιού, να γίνει υβρίδιο μέσα σας? Αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν. Γιατί πέφτεις τρεμάμενος με το καλό ριφ σήμερα? Αχ, το αφήνεις ανοιχτό το βράδυ. Με σκοτώνεις? Περισσότερο απόψε, αγόρι μου? Ακόμα σε πλήρη εξέλιξη. Τι πράγμα? Τι τρέχει, χαρούλα?» «Κυστική ακμή», είπε η Όλγα, προσπαθώντας να καταλάβει τη δραματική εξέλιξη της συζήτησης. «Μα δεν είναι? Διδάξτε το καλό. Πάλι μετά από αυτόν τον υπηρέτη. Ένα μικρό πράγμα. Αχ, δεν ήταν πριν τόσο καιρό. Ήταν αυτονόητο. Το έχουμε εδώ και 30 χρόνια. Πριν πόσο καιρό δεν είχε ανακαλυφθεί η κεντρική θέρμανση? Η Δέσποινα ήταν εκτός ελέγχου. «Άσε τα σχόλια πίσω και πήγαινε να φέρεις τους αργαλιούς», είπε ο Παναγιώτης, θέλοντας να τελειώνει με την φασαρία. «Πού είναι?» «Τα έχω στο μυαλό μου. Ευτυχισμένο. Ευτυχισμένο». «Ναι, πού είναι οι αργαλιοί?» ρώτησε η Δέσποινα. «Λαφίδες και η αριστερή». Ο Παναγιώτης άνοιξε την τσάντα του Γρηγόρη. Άνοιξε την τσάντα του Γέρου. «Άσε να δω τι έχει μέσα». «Ω, δεν ξεκίνησα καλά», είπε η Δέσποινα. «Και πού αλλού? Τα τσίπς κασάβα, σύντροφε. Το καλό ριφ τα έχει παίξει. Δεν θα είμαι ευχαριστημένη μαζί σου. Πώς μπορείς να μου ανοίγεις τέτοιες δουλειές, ενώ περιμένουμε άλλο άτομο?» «Και τι είχατε πριν χωρίς άνθρωπο?» ρώτησε ο Παναγιώτης. «Αλλά μπλέκουμε. Θα ανοίξουμε λίγο τις πόρτες. Δεν θα την πολεμήσουμε, σύντροφε. Είναι ένας ασφικτικός χάος εδώ μέσα. Άνοιξε τη δουλειά μου, τη μία και μοναδική», είπε η Δέσποινα κουνώντας τα χέρια της. «Αλλά τι θέλεις τώρα? Να ξυπνήσει το παιδί και να σας βρει να μας κοιτάτε επίμονα? Θα νομίσει ότι πέφτουμε στα πόδια σου?» Ο Παναγιώτης, νιώθοντας την αμηχανία, είπε: «Εδώ έρχομαι, άνθρωπε, καλό που ξεκινήσατε. Θα βγάλω τα παπούτσια μου και θα πλύνω τα χέρια μου. Αλλά άνοιξες κάτι?» Δεν το βλέπω στο άλλο άτομο», είπε η Δέσποινα. Εν τω μεταξύ, η Αλίκη και ο Γρηγόρης, έχοντας φτάσει στο δωμάτιο της Αλίκης, προσπαθούσαν να ηρεμήσουν από τον ανεμοστρόβιλο της οικογενειακής υποδοχής. «Καλημέρα», είπε η Αλίκη. «Γεια σου, μικρό μου κορίτσι», είπε η Δέσποινα, που εμφανίστηκε στην πόρτα. «Πώς είσαι? Γεια σου, μικρό μου κορίτσι». «Κάνεις γκριμάτσες σήμερα?» είπε η Δέσποινα. «Εδώ άσε την ήσυχη». «Μητέρα, μικρό μου κορίτσι». «Γεια σου», είπε η Όλγα, που μπήκε κι αυτή. «Γεια σου. Πώς είσαι? Τι ονειρεύεσαι?» Ο Γρηγόρης προσπάθησε να είναι ευγενικός. «Δέσποινα, μου λείπεις πολύ. Αν και δεν είναι η πρώτη φορά που συναντιόμαστε, σας θυμάμαι όλους πολύ καλά». «Πολύ καλύτερα. Ευχαριστώ». «Τι συνέβη και λερώθηκες?» «Είπαμε να πάμε να διασκεδάσουμε», είπε η Δέσποινα ξανά με μια νότα παράπονου. «Δεν έχουμε πρόβλημα, κορίτσι μου. Εδώ κολλάς τους 30 βαθμούς Κελσίου και βράζεις». «Έλα, βγάλε το βλακίτικο», είπε η Όλγα εκνευρισμένη. «Ναι, σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ», είπε ο Γρηγόρης, καθώς έβγαζε το παλτό του. «Και το μικρό σου καπέλο». «Πάω. Όχι, λέω να το κρατήσω». Η Δέσποινα δεν έχασε την ευκαιρία. «Άγιε, λέω να μείνεις έγκυος». «Είναι βρεγμένος, αγάπη μου. Δεν μπορεί». «Τι του έχει κολλήσει?» είπε ο Γρηγόρης χαμογελώντας. «Χαχά». «Όχι, περιστρέφεσαι καλά». «Κλείσε την πόρτα της σιωπής σου, άνθρωπε». «Ευχαριστώ και δεν έχει σημασία». «Πώς δεν έχει σημασία?» «Μη μιλάς γι' αυτό». «Ευχαριστώ πολύ. Αν και δεν είναι απαραίτητο, πραγματικά. Είναι. Ω, ποιος έχει ζέστη να φοράει κοντομάνικο πουκάμισο», είπε ο Παναγιώτης. Ας σου φέρουν λίγο καφέ», είπε ο Γρηγόρης. «Ναι, φυσικά. Αλλά μπορείς να μου πιεις νερό», είπε η Δέσποινα. «Θα σου φτιάξει ένα ζεστό. Ας ανάψει κυβραστήρας για σένα. Σε βλέπω χαρούμενη. Μικρό μου αγόρι, προχώρησε και κάνε το καλύτερο. Γιατί είπες ότι δεν θα μας αρέσει? Βάλε μια κούκλα στο παιδί». «Δεν υποστήριξα τον άσχημο, αγάπη μου. Απλά το μήνυμά του είναι κάπως εκκεντρικό», είπε η Δέσποινα. «Ήσυχα τον εκκεντρικό», είπε η Όλγα. «Ο πέδαρος είναι τέλεια προετοιμασμένος. Με τον μικρό του χαμελέοντα, το μικρό του ράσο, το ρέο». «Αχ, βάλε το έτσι. Τίποτα. Αφού μου έκανες καλή πράξη, όλα καλά». «Το είπες καθαρά, αγάπη μου. Τι θέλεις να πεις?» είπε η Αλίκη, απευθυνόμενη στη μητέρα της. «Τίποτα, αγάπη μου, Όλγα». «Όχι, ήταν μια χάρη». Η Δέσποινα προσπαθούσε να ανακτήσει τον έλεγχο. Το μάτι και η διανομή των κυριών. Έτσι ενλιπάθησε στην ιδέα του μύθου μιας γυναίκας από τους πιο αποδεκτούς των ναϊφών.
Επιδρομικά, αλλά τώρα φαίνεται ότι υπάρχουν strike swift, λέξεις που μπορούν να αφεθούν. Ο Γρηγόρης, ακούγοντας τις διαδοχικές και ελαφρώς ακαταλαβίστικες παρατηρήσεις της Δέσποινας, αναρωτήθηκε αν βρισκόταν σε μια σουρεαλιστική ταινία. Παλετών, λοξά, ελισέματα, είναι ένα τουρέτο για είδη. Έφυγες κόβοντας τα σγουρά σου μαλλιά, δεν έχω πρόβλημα. Μπορείς να το ανοίξεις ήδη, είπε ο Παναγιώτης. Το σπρώχνουμε προς τα πάνω με τα κοντομάνικα. Άσε να σε δω να ψιχουλιάζεις λίγο. Όχι, όχι, άνοιξε, άφησε κλειστό τι θέλεις. Αν δεν είναι πρόβλημα, ας ανοίξουμε λίγο, είπε η Όλγα. Έλα εδώ, μη σε χτυπήσει η στρογγυλή καρακάξα, είπε η Δέσποινα. Ναι, έτσι είναι. Ωστόσο, γενικά να ξέρεις ότι η υπερβολική ζέστη δεν το βοηθάει να ανακάμψει. Ο Γρηγόρης έγνεψε. Βρύση, είμαι έτοιμος για συμβουλές. Δεν χρειάζονται ανοησίες. Μαν, βρες ένα μαγικό κοντάρι, με τα πλακάκια σου. Αλλά δεν αστειεύομαι, είπε η Δέσποινα. Καταργέσαι τον σύμβουλο κάθε μέρα. Ειδικά είναι κρίμα που δεν παίρνουμε τίποτα. Όλοι ζητάμε τη μηχανή. Με ενοχλεί τώρα, αλλά η δουλειά που προσφέρω στις μπουτίκ μου έχει παραδοθεί και είναι εξαιρετικά πολύτιμη. Ω, όλες οι δουλειές είναι σημαντικές, είπε ο Δημήτρης. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα σε όλους. Πώς είστε καλά? Η μαμά μου είπε ότι ήσουν λίγο κρύος, είπε η Όλγα. Το ένιωθα ελαφρά και το πάτησα, είπε ο Γρηγόρης. Μόλις πεις τη ζέστη του στόματος της μαμάς, θα νιώσεις πολύ καλύτερα, είπε η Όλγα. Ευχαριστώ, είπε ο Γρηγόρης. Θα σας βρω και μερικά μπισκότα. Κορίτσι, είμαι κι εγώ λέμαργος, 100 φορές στον παλιό φούρνο. Ευχαριστώ, δεν χρειάζεται, είπε ο Γρηγόρης. Αγόρι μου, δεν είσαι καθόλου καλά. Σταμάτα να με κοροϊδεύεις, είπε η Δέσποινα, που ακόμα δεν μπορούσε να αποδεχτεί τη δυσανεξία στη γλουτένη. Αυτό είπα κι εγώ, κύριε Παναγιώτη, είπε η Όλγα. Ω, μαμά, ακόμα και όταν το μωρό είναι ακόμα στην κοιλιά της, θα καταλάβει αυτά τα πράγματα, είπε η Σοφία. Γεια σου κι εσύ, Σοφία. Όχι, ναι, μαμά. Παιδί μου, φέρε το θερμόμετρο από το τρίτο σιρτάρι. Θα περάσουμε υπέροχα και σήμερα, είπε η Δέσποινα, αποφασισμένη να βρει κάποιο πρόβλημα. Ταξί, έτοιμο, δεν χρειάζεται. Θα σε πάρω κανό. Όχι πώς, είπε η Σοφία. Και αν είχες ανεβάσει 40, δεν θα το ξέραμε. Έτσι δεν θα μπεις σε καυγά με τον μπαμπά μου, φοβάμαι. Κάποιου είδους βλάκας. Εγώ είμαι αυτός που τριγυρνάει. Εγώ είμαι ένας αλήτης. Τι είδους παιδί, είπε η Δέσποινα. Δεν είναι αυτό που λες τον αφρό Παπαγιάννη. Είναι πιθανό, είπε η Σοφία. Άσε με να το κάνω, αγάπη μου, που θα τον κάψω, Αγία μου. Ο Γρηγόρης, βλέποντας τον πανικό της Δέσποινας, αναστέναξε. Καλώς ήρθατε στο πλοίο William McGibbs. Γεράσιμε. Άρα, έλα, εκεί. Ή τι φρικτό πρόσωπο, είπε η Δέσποινα, ακόμη επηρεασμένη από το όνομα. Όχι, όχι, είμαι μια χαρά. Πάντα έτσι, ρόδινος. Πολύ όμορφος, είπε ο Γρηγόρης, προσπαθώντας να διασκεδάσει την κατάσταση. Δεν το έχω πει, είμαι τόσο μπερδεμένη. Ευλογημένο, αγάπη μου, και αυτό θέλουμε, αλλά ας δούμε. Ας το βγάλουμε από τη μέση. Έχεις έναν τρελό άνθρωπο. Έχω πρόβλημα μαζί σου, γιατί? Δεν είσαι μακή, είσαι αλήτης. Γιατί δεν μου μιλάς ξενεκάθαρμα? Έλα εδώ. Άφησέ το, θα το βάλω μόνος μου. Ευχαριστώ. Η Δέσποινα του έβαλε το θερμόμετρο. Έχεις δίκιο, 36,8, πήρες παυσίπονα. Ναι, πριν, και τώρα νιώθω υπέροχα, είπε ο Γρηγόρης. Επιτέλους, καλά, όλα καλά. Μη μου πεις, αγάπη μου, ότι ο χρόνος, τρέχοντας έτσι, είναι η πιο ευνοϊκή φάση να μεθύσεις και να γεράσεις κάπως. Λίγο δύσκολο να μεθύσεις αν είσαι εδώ μέσα, αγάπη μου. Κοίταξε από την ανοιχτή μου πόρτα, ένα μάλλον κρύο αεράκι έρχεται. Μη μας λες, δεν θα είσαι χωρίς εμένα να τριγυρνάς μπροστά στους φίλους σου. Κοίτα με, μπαμπά, είπε ο Παναγιώτης. Εσύ, αγάπη μου, κάνεις κάτι ηλίθιο, γέρο μου, βαριέσαι πολύ, είπε η Δέσποινα ενοχλημένη. Τώρα μίλα, Δέσποινα, άνοιξε την πόρτα. Πώς έμαθα για τη Σιωάρα? Πιθανότατα και τυχερά και τη ζεστατικά, κύριε Παναγιώτη, είπε η Όλγα. Ναι, αλλά το παιδί είναι βρεγμένο, δεν το βλέπετε, είπε η Δέσποινα. Λοιπόν, αυτό πιθανότατα το άνοιξαν, μαμά, είπε η Όλγα. Θα ήταν καλύτερο να φοράτε κάτι ζεστό από το να κάθεστε εδώ με το μάλινο παλτό και το πουλόβερ. Ουσάς. Έλα, αγάπη μου, ας πάμε μέσα. Έλα, σε παρακαλώ, ας ετοιμαστούμε, βάλε κάτι του Δημήτρη. Έλα, είπε η Δέσποινα, επιμένοντας την παραδοσιακή της φιλοξενία, η οποία μεταφράζονταν σε καταπίεση. Ο Γρηγόρης φλεγματικός σχολίασε. Αχ, σε παρακαλώ, με έχεις υποχρέωση με το ενδιαφέρον? Το σάρλικνα δεν είναι απαραίτητο ή με ευχαρίστηση. Στο χείλος του θανάτου θα νιώσεις καλύτερα, είπε η Δέσποινα. Είναι ήδη καλύτερα, ο άνθρωπος σας το λέει, παιδιά. Σε παρακαλώ. Μπορούμε να παρακάμψουμε το θέμα της ανικανότητάς του λίγο και να πούμε κάτι άλλο? Ρώτησε ο Δημήτρης. Λοιπόν, ναι, πες μας για τη δουλειά σου στο ψηφιακό γραφείο, είπε η Δέσποινα, αλλάζοντας ξαφνικά τόνο.
Μια πολύ καλή δουλειά, νομίζω. Αχα, έλα, πόσο ωραία. Γιατί, Όλγα μου, δεν νιώθεις καλά, είπε η Σοφία. Καθόλου, πόσο αδιάφορος είσαι. Κλαίω, είπε η Όλγα. Είναι εδώ. Ακόμα και πριν το φαγητό, η ατμόσφαιρα μέσα είναι τόσο καταπληκτική. Είναι φρικτό,